κάνω comeback στον έρωτα σου. Καλησπέρα, με λένε Guide. Όχι έτσι, έτσι. Δεν θα έλεγα ότι είμαι διάσημος, αλλά έχω βρεθεί σε πολλά μέρη. Μπορεί να με έχετε πετύχει στα κόμικ σχολική εφημερίδα, στο ίντερνετ, στο σπίτι σας. Για αυτό λοιπόν το γενικό λυκειό με κάλεσε να μιλήσω στην αποφοίτησή σας. Πλήρως εθελοντικά. Πλήρως εθελοντικά. Πρώτα απ' όλα, ας ανοίξουμε τα φώτα. Θα παραδεχτώ ότι μου πήρε λίγη ώρα να σκεφτώ τι θέλω να κάνω. Η πρώτη μου ιδέα, ας πούμε, ήταν να τραγουδήσω. And I go strolling through the park while the light begins to change. I sometimes feel a little strange, a little anxious when it's dark. Fear of the dark. Fear of the dark. Μετά σκέφτηκα να πω κανένα αστείο. Ποιος μπορεί να προσπεράσει ένα πελαργό? Ένας πελαγρήγορος. Θα μπορούσα και να μην κάνω τίποτα. Τότε θυμήθηκα όμως ότι υπάρχουν πράγματα που θέλω να πω σε εσάς. Όχι, μην κοιτάς πίσω, εσένα δείχνω. Αν βρίσκεσαι στο κοινό μας, λογικά είσαι ένα από αυτά τα πράγματα. Απόφοιτος, συγγενής ή φίλος απόφοιτου ή καθηγητής. Αν δεν είσαι κανένα από αυτά τα τρία, τότε πιο πιθανόν είσαι παράξενος. Τι κάνεις εδώ, φύγε. Θα απευθυνθώ πρώτα στους απόφοιτους. Συνάδελφοι, τελειώσατε! Επιτέλους! Αν περάσετε, μπράβο! Αλλά και να μην περάσετε, σιγά, δεν χάθηκε και ο κόσμος. Εκτός από εκείνη τη μια φορά. Ρε, πού είσαι, σε περιμένουμε όλη μια ώρα? Χάθηκα στο δρόμο. Πέρα από αυτό, είστε ένα βήμα πιο κοντά στην ενήλικη ζωή. Πού ξέρετε τι θα γίνει μετά? Σε λίγα χρόνια μπορεί να πληρώνετε μέχρι και... Αλλά προς το παρόν, μάλλον θα πάτε σε κάποια σχολή. Δεν έχω πολλά tips να σας δώσω, αλλά έχω ένα σημαντικό. Να είσαι ο εαυτός σου. Μην νιώθεις ότι πρέπει να αλλάξεις κάτι πάνω σου αν δεν χρειάζεται. Μην νιώθεις ότι πρέπει να μεγαλώσεις πολύ γρήγορα. 18 γίνεσαι, όχι 70. Μην νιώθεις άγχος για το ποιος είσαι. Γιατί πίστεψέ με, κανείς δεν νοιάζεται. Η κουλτούρα του πανεπιστημίου δεν είναι ούτε ένα δεκατό τοξική ως αυτή τη ηλικία. Εντάξει, πάντα θα υπάρχουν κακοί άνθρωποι, όπου και να πας. Αλλά εκεί είναι σημαντικό να θυμόμαστε το χρυσό κανόνα. Αν μιλάνε για σένα πίσω από την πλάτη σου, κλάσε. Αυτό είναι ένα απλοποιημένο διάγραμμα μιας οικογένειας. Προς το παρόν έχουμε επικεντρωθεί σε αυτό το μέρος. Αλλά πιστεύω ήρθε η ώρα να κοιτάξουμε λίγο πιο πάνω. Λίγο πιο πάνω, πολύ πιο πάνω. Όπα, πιο κάτω. Γονείς, κηδεμόνες. Τα καταφέρατε, τα καταφέρανε. Επιτέλους φεύγουν. Τώρα μπορείτε να κάνετε όσα δεν μπορούσατε με το παιδί σας μες στο σπίτι. Να βάλετε απορριπαντικό στο κατοράφι. Ναι, πάμε λίγο. Σοβαρά, έχω πάλι μόνο ένα πράγμα να σας πω. Εμπιστεύσου το παιδί σου. Όθησέ το να γίνει ανεξάρτητο. Άσε το να βγάλει φτερά. Μπορεί στην αρχή να φαίνεται τρομακτικό και βιολογικά αδύνατο, αλλά θα το συνηθίσεις. Μπορεί να φοβάσαι την αποτυχία. Είναι λογικό να έχεις φόβους. Αλλά όπως και τα πλάσματα που έχουν όντως φτερά, αν πέσουν κάτω, με λίγη βοήθεια θα ξανασηκωθούν. Και ξέρω ότι τα tips που δίνω είναι απλά και αρκετοί από εσάς τα ξέρατε ήδη. Αλλά τώρα πρέπει να αναφερθώ στο δεύτερο χρυσό κανόνα. Ποτέ μην αμφισβητήσεις τη βλακεία του ανθρώπου. Τελειώνοντας, έχω να πω άλλο ένα πράγμα. Και αυτό είναι... Εδώ τελειώνει το σενάριο μου. Ναι, όμως κάπως πρέπει να τελειώσει το βίντεο, δεν γίνεται. Τι να κάνω τώρα, χορεύτριες, όχι, έχω τελειώσει. Φλόμ, όχι, ρε σταμάτα, κάποιοι σκεφτόμαστε εδώ πέρα. Ποιος είσαι? Είναι η προσωπικοποίηση των φόβων σου για την ενήλικη ζωή. Είμαι ένα τέρας. Άφανε να φύγω. Γιατί, τι θα μου κάνεις?
Τι ζωγραφίζεις? Α, κάτσε, περίμενε. Α, είναι πολύ αργά. Ζωγράφισα εσένα ως Σόιτζακ και εμένα ως Τσακ. Οκ, ποιος το κάνει συνέχεια αυτό? Εγώ. Είσαι ένα τέρας! Ναι, το είπαμε ήδη αυτό. Δεν σε φοβάμαι! Φοβάσαι! Δεν σε φοβάμαι! Με φοβάσαι γιατί δεν το ξέρεις. Όχι, δεν σε φοβάμαι! Γιατί πιστεύω στον εαυτό μου! Δεν ξέρω ότι πάντα δεν υπάρχουν φίλοι και συγγενείς που θα με υποστηρίξουν! Και δεν θα σε αφήσω ποτέ να επηρεάσει τη ζωή μου! Γιατί σε λίγα χρόνια θα θυμάμαι καν ότι υπάρχεις! Ναι, καλά. Τι γίνεται? Δεν έχω ιδέα. Όχι! Το υπερβολικά κακογραμμένο μήνυμα αυτό το βίντεο με κάνει να εξαφανίζομαι. Όχι! Κάτσε, αυτό δεν ήθελα. Όχι! Ξέρεις κάτι, τέλος στο βίντεο. Πάω να κάνω μια βόλτα. Οπότε ανακεφαλαιώνοντας. Απόφοιτοι, μην πιέζετε τον εαυτό σας να κάνετε πράγματα που δεν θέλετε ή να κόψετε πράγματα που σας αρέσουν απλά επειδή είστε ενήλικες. Γονείς, εμπιστευτείτε το παιδί σας να κάνει τη ζωή που θέλει και επέμβετε μόνο όταν χρειαστεί. Και καθηγητές, ξέρω εγώ, μη φοροδιαφεύγετε, δεν αξίζει τον κόπο. Γενικά, να θυμάστε να κοιτάτε προς το μέλλον. Γιατί όλα μέχρι τώρα ήταν μόνο η αρχή.